βρε Τζέμι, είναι έτοιμο? Ναι, ναι, είναι. Πάμε. 3 λέξεις. Τρίαθλο. Κουκουβάγια. 3D. 3 λαλούν και 2 χορεύουν. Κέφι, κέφι, κέφι. Μπρίο, μπρίο, μπρίο. Διασκέδαση, περνάμε πολύ καλά και αυτό φαίνεται, τι. Έρωτας, φιλιά. Τις έγκυες. Έλα ρε παιδιά, πλάκα κάνω, το ξέρω, δεν είμαι πλάκα, θα το βρω. Λοιπόν, 3 λέξεις, έρωτας, φιλιά, χορός, τι είναι? Τι είναι? Τρίτη σεζόν τα μάμου γατάκια. Θα τα δείτε όλα. Μόνο στην αντένα.